Αουθ και Υγεία. Η νέα σειρά του Αουθ Radio για τις επιστήμες υγείας. Με οδηγό την επιστημονική τεκμηρίωση και κίνητρο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής, η εκπομπή ξεκλειδώνει τα μυστικά της μακροζωίας και της καθημερινής ευεξίας μέσα από τη φωνή κορυφαίων ακαδημαϊκών του Αριστοτελείου. Αουθ Radio. Συντονίσου. Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μαζί με τις επιστήμες υγείας με δόση χαμόγελου και ευεξίας στο διαδικτυακό ραδιόφωνο του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να συνομιλούμε με τον καθηγητή Γεώργιο Τσουλφά, διευθυντή της Χειρουργικής Κλινικής Μεταμοσχεύσεων του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, αναπληρωτή πρόεδρο του Τμήματος Ιατρικής και εκτός των άλλων και διευθυντή του Κέντρου Έρευνας και Καινοτομίας Μεταμοσχεύσεων Συμπαγών Οργάνων. Η δημοσύνη του κυρίου Τσουλφά στον τομέα χειρουργικής μεταμοσχεύσεων αλλά και της εκπαίδευσης των χειρουργών, όπως αποδεικνύει η πρόσφατη βράβευση και εκλογή του ως μέλος της Αμερικανικής Ακαδημίας Εκπαιδευτών Χειρουργών, τον καθιστά τον πλέον κατάλληλο να μας μιλήσει για το πάντα επίκαιρο θέμα της μεταμόσχευσης οργάνων. Κύριε Τσουλφά, καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό ραδιόφωνο του Αριστοτελείου. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ. Εγώ ευχαριστώ για την πολύ τιμητική πρόσκληση, κύριε Διαμαντή, και είναι ιδιαίτερη χαρά να συμμετάσχω στο μια εξαιρετική πρωτοβουλία του Αριστοτελείου με το διαδικτυακό ραδιόφωνο, που είναι μια νέα μοναδική φωνή στην Ελλάδα. Νομίζω που είναι ένας τρόπος να προβάλλουμε, να φανούν τα πολύ ωραία πράγματα που γίνονται σε όλες τις σχολές, σε όλους τους τομείς στο Αριστοτέλειο, και πράγματα που είμαστε περήφανοι και πρέπει να τα φέρουμε στην κοινωνία. Σας ευχαριστούμε κύριε Τσουλφά και εμείς ευχόμαστε όλα έτσι να εξελιχθούν όπως ακριβώς τα επιθυμούμε όλοι μας. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την αρχή. Θα ήθελα να σας ρωτήσω τι σας κάλεσε βαθιά μέσα σας να αφιερώσετε τη ζωή σας στην ιατρική και ειδικότερα στη χειρουργική μεταμοσχεύσεων. Θα λέγαμε έναν τομέα που η ζωή και ο θάνατος είναι τόσο κοντά. Ήταν μια φωνή, μια εμπειρία, ήταν κάτι βαθύτερο, μια κλίση ότι είστε εδώ, ότι πρέπει να κάνετε αυτό? Η ιατρική ήταν ο τρόπος, τον τρόπο ότι μπορείς να βοηθείς συνανθρώπους και να κάνεις μια διαφορά στη ζωή τους. Αυτό που με τράβηξε στη χειρουργική συγκεκριμένα είναι η γρήγορη ικανοποίηση, ότι ο χειρουργός έχει την πολυτέλεια, θα το έλεγε κανείς, ότι αυτό που κάνεις, το αποτέλεσμα να το δεις άμεσα. Και αυτό σου δίνει μια γρήγορη ικανοποίηση. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό που κάνει ο παθολόγος που θεραπεύει το ζαχαρό διαβήτη δεν είναι σημαντικό, πιθανώς και πιο σημαντικό. Αλλά χρειάζεται υπομονή. Άρα αυτό ήταν η χειρουργική, και αυτό που τράβηξε μεταμοσχεύση ήταν όταν στο 4ο χρόνο στην ιατρική στην Αμερική, στον 3ο μάλλον, μιλάμε τώρα για το 1997, ένα μάθημα που είχε για τεχνητά όργανα, που εκείνη την εποχή ήταν αρκετά τοποριακό, είχε μία ομιλία από έναν χειρουργό που ήταν στην πρώτη μεταμόσχευση ύπατος, εκείνη η οποία είχε γίνει το 1967 στο Κολοράδο. Και μιλώντας με αυτόν τον άνθρωπο, και όταν μας περιέγραφε την εμπειρία του, ήταν μια τρομακτική εμπειρία, γιατί ένας συνδυασμός αδρεναλίνης, ένας συνδυασμός του άγνωστου, να κάνεις κάτι για πρώτη φορά και να μην ξέρεις πώς θα πάει, και να κάνεις κάτι που πραγματικά σώζει ζωές. Και αυτή η εμπειρία άρχισε μου άνοιξε την πόρτα για τη μεταμόσχευση, να μάθω πιο πολλά. Άρα θα λέγαμε ότι αυτή υπήρξε η στιγμή που συνειδητοποιήσατε ενδεχομένως ότι η χειρουργική δεν είναι απλώς μια τεχνική, αλλά είναι κάτι παραπάνω, είναι μια μορφή, θα λέγαμε, φροντίδας που καμιά φορά θα ακουστεί λίγο βαρύγδοπο, αλλά αγγίζει το υπερβατικό. Θα μπορούσε να πει κανείς, αλλά καλά είναι η χειρουργία να είμαστε προσγειωμένοι. Γιατί είναι εύκολο να πάρουν τα μυαλά μας αέρα και μετά η φύση, ο Θεός μας θυμίζει τους περιορισμούς μας. Αλλά είναι πραγματικά η δυνατότητα, η μεταμόσχευση έχει την ομορφιά ότι δεν είναι μόνο ένα χειρουργείο. Το χειρουργείο, και είναι ένα δύσκολο χειρουργείο, είναι μια τεχνική πρόκληση, αλλά συγχρόνως η εικόνα που έχει σε ένα μόσχευμα, ένα όργανο που όταν βγαίνει από τον πάγο
και μπαίνει στο λίπτη πλέον και ενώνονται τα αγκαία και ξαφνικά παίρνει αίμα και ζωντανεύει μπρος στα μάτια σου. Το θαύμα. Είναι το θαύμα, είναι η ζωή. Ναι. Αυτή η εικόνα είναι μοναδική. Είναι μοναδική. Και συγχρόνως είναι ότι η μεταμόσχευση δεν είναι μόνο το χειρουργείο. Πρέπει να ξέρεις παθολογία, πρέπει να ξέρεις για το ανοσοποιητικό, πρέπει να έχει να κάνει με θέματα ηθικής, έχει να κάνει με πολλούς διαφορετικούς τομείς, όλοι εκ των οποίων εξελίσσονται συνεχώς. Τι να πρωτοπεί κανείς σε θέματα ηθικής, η ξενομεταμόσχευση που είναι ζωικούς οργανισμούς στον άνθρωπο, η τεχνολογία που έχει αλλάξει πλέον στην ξενομεταμόσχευση και θα μιλήσουμε. Θα έχουμε στη συνέχεια την ευκαιρία να μιλήσουμε από αυτό. Αλλά είναι και το πολύ απλό θέμα ότι αυτό που λένε όσο πιο πολλά γνωρίζω τόσο λιγότερα, μεταμόσχευση είναι ένα παράδειγμα, γιατί οι γνώσεις που έχουν αυξηθεί τρομακτικά, αλλά βασικά πράγματα δεν τα έχουμε λύσει. Να πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Κάτι το οποίο συμβαίνει καθημερινά σε πολύ μεγάλο αριθμό, η εγκυμοσύνη. Το έμβριο είναι κατά το ίμιση, έχει τα ίδια γονίδια όσον αφορά το νοσοποιητικό με τη μητέρα. Το υπόλοιπο μισό όμως που είναι από τον πατέρα είναι ξένο ως μητέρα. Άρα θα περίμενε κανείς το νοσοποιητικό να δράσει, να απορρίψει. Σαν μόσχευμα. Έτσι, ναι. Και όμως δεν συμβαίνει αυτό. Άρα ποιοι είναι αυτοί οι μηχανισμοί που δημιουργούν? Πολύ ενδιαφέρον αυτό σαν ερώτημα και σε κάτι σαν προβληματισμό θα λέγαμε. Άρα είναι πολύ ενδιαφέρον ότι δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα και βέβαια αυτό δίνει κίνητρο να ασχοληθεί. Πριν περάσουμε στην συνέχεια των ερωτήσεων, θα ήθελα να επιμείνω λίγο σε αυτό για τις σπουδές και την εξειδίκευσή σας σε κορυφαία κέντρα των Ηνωμένων Πολιτειών, όπως το Harvard, το Pittsburgh, το Brown. Θεωρείτε ότι ήταν ένα ταξίδι αυτογνωσίας? Τι σας δίδαξε αυτή η απόσταση από την πατρίδα και η επαναφορά και η επιστροφή σας στις ρίζες? Η αλήθεια είναι ότι όταν φεύγεις στα 18, έχεις ανοιχτό μυαλό, είσαι έτοιμος να δεχτείς εμπειρίες. Και είσαι έτοιμος να δοκιμάσεις νέα πράγματα. Έχεις μια άλλη διάθεση. Αν μου έλεγε κανείς κάνε το τώρα, φύγε σε μια... Θα το κάνατε? Όχι πολύ εύκολο. Είναι άλλος ο ενθουσιασμός στην ηλικία και αυτό δεν είναι περίεργο. Αλλά ήταν μια εμπειρία που είδες ένα σύστημα οργανωμένο στην εκπαίδευση, ένα σύστημα που σου έδινε ευκαιρίες, δεν σε πίεζε, αλλά σου έδινε ευκαιρίες να τις πάρεις και ήξερες τους κανόνες. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό. Κάτι που ένιωσε στην Αμερική είναι ότι δεν έχει σημασία το ποιος είσαι, δεν έχει σημασία ποιον ξέρεις, δεν έχει σημασία από πού έρχεσαι. Αν έχεις τη διάθεση να δουλέψεις, να μάθεις, να ακούσεις, μπορείς να προχωρήσεις. Θα σε βοηθήσουν άνθρωποι, αλλά όχι γιατί έχουν κάτι να κερδίσουν, είναι πολύ πιο πάνω. Γιατί και αυτούς κάποιος τους βοήθησε και γιατί και εσύ πρέπει άλλους να βοηθήσεις. Το θέμα της αξιοκρατίας νομίζω θα χρειαστεί μια ξεχωριστή εκπομπή, κύριε Τσουλφά. Για να περάσουμε τώρα, θα ήθελα να μας πείτε, οι ακροατές μας νομίζω με πολύ ενδιαφέρον θα ακούσουν. Παρ' όλα αυτά επιστρέψατε στην Ελλάδα το 2008 σε μια χώρα με πολλές προκλήσεις. Και... Τι σας έκανε να επιλέξετε να μείνετε και να παλέψετε εδώ? Η Ελλάδα ειδικά τότε ήταν μια πρόκληση, αλλά όπως λέμε ας μην βλέπουμε προβλήματα, ζούμε προκλήσεις, ευκαιρίες. Και για μένα ήταν σημαντικό και για προσωπικούς λόγους ως μοναχοπαίδι, αλλά το να γυρίσεις στη χώρα, στο μέρος, στη Θεσσαλονίκη που μεγάλος και να προσπαθήσεις να προσφέρεις όσο μπορέσεις, είναι κάτι σημαντικό και ωραίο. Με τις όποιες διαφορετικές προκλήσεις, πολλές φορές αυτό που λέω για να μην υποβαθμίζουμε την Ελλάδα, δεν είναι ότι
ο Έλληνας γιατρός δεν είναι καλός. Έτσι και ότι μόνο στην Αμερική είναι λάθος αυτός. Ο Έλληνας γιατρός είναι εξαίρετος και η εκπαίδευση που μπορεί να πάρει κανείς εδώ είναι εξαίρετη. Ποια είναι η διαφορά? Ότι εκεί μπορεί να είναι πιο οργανωμένα τα βήματα, εδώ χρειάζεται να δείξει μεγαλύτερη διάθεση, να τρέξει περισσότερο κανείς. Αλλά είναι πάρα πολύ καλοί οι Έλληνες γιατροί και οι δυνατότητες είναι πολύ σημαντικές. Αυτό που λέτε τώρα με κάνει να σκέφτομαι πόση δύναμη χρειάστηκε για να συνεχίσετε όλα αυτά τα χρόνια και αναλάβατε το 2021 εν μέσω πανδημίας και ελλείψεων. Τη κλινική σας βρέθηκε, φαντάζομαι, αντιμέτωπη με την πιο, θα λέγαμε, ομή μορφή θνητότητας, έτσι, γιατί το να διαχειρίζεστε αυτό το βάρος, θα λέγαμε, της ευθύνης των μεταμοσχεύσεων σε μια μονάδα που είχε ελλείψεις, θα θέλαμε λίγο να μας περιγράψετε αυτή την περίοδο της ζωής σας. Θα σας πω τι συνέβη τις πρώτες μέρες που είχα αναλάβει, ήταν Ιανουάριος. Το θυμάστε χαρακτηριστικά? Το θυμάμαι και θυμάμαι ότι στις πρώτες, νομίζω μπορεί να ήταν 5 Ιανουαρίου, έρχεται τηλέφωνο για μεταμόσχευση ύπατος. Αυτό τώρα σε ένα Ιπποκράτιο, το οποίο είναι στην καρδιά του COVID, ήταν από τα νοσοκομεία πυλώνες για την πόλη και τη χώρα στο να στηρίξει το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Οι κλινικές ήταν όλες, είχαν μεταφερθεί, ήτανε COVID, εντατικές, τα πάντα. Και λες τώρα τι κάνουμε. Και εκεί έμαθα την ανθρώπινη δύναμη που υπάρχει μέσα στο σύστημα. Και πολλές φορές λέω ότι το Ιπποκράτιο μπορεί να μην είναι τα κτίρια, μπορεί να μην είναι τα μηχανήματα, μπορεί να μην είναι, αλλά είναι οι άνθρωποι, είναι η ψυχή, καρδιά των ανθρώπων. Και το έμαθα αυτό γιατί οι συντονιστές κάνανε έναν τρομακτικό αγώνα για να μπορέσει να συντονιστεί αυτή η διεργασία. Η διευθύντρια της εντατικής, η Λίνα Ιμουλούδη, ο άνθρωπος που κατέφερε να κάνει μια καινούργια εντατική στο Ιπποκράτιο με συνεργασία, χορηγία του Ιδρύματος Νιάρχος, και τώρα είναι μία από τις καλύτερες στην Ελλάδα με την ευκαιρία του. Η Λίνα Ιμουλούδη, η οποία με πήρε από το χέρι για να πάμε να μιλήσουμε με την νοσηλευτική υπηρεσία, να βεβαιωθούμε ότι θα έχουμε στους νοσηλευτές για τη μεταμόσχευση. Να μιλήσουμε μετά, να δούμε πού θα πάει ο ασθενής, γιατί η εντατική ήταν όλοι COVID. Πήγαμε να βρούμε το διευθυντή της καρδιολογίας που είχαν στην κλινική τους μία μονάδα, να συνεννοηθούμε, οι οποίοι άνθρωποι με πολύ χαρά. Όλα αυτά τα βήματα ένα-ένα για να μπορέσουμε να γίνει αυτή η μεταμόσχευση. Και μάλιστα θυμάμαι ότι εκείνο το βράδυ, όταν βγήκαμε από το χειρουργείο, η διευθύντρια της εντατικής, επειδή όλα τα μέλη της εντατικής ήταν στον αγώνα με το COVID, η ίδια κάθισε δίπλα στη μεταμοσχευμένη ασθενή εκείνο το βράδυ για να φροντίσει στην εντατική της καρδιολογία. Είδε στην ψυχή των ανθρώπων σε όλα τα επίπεδα και μια λυσίδα ανθρώπων, γιατί ο χειρουργός είναι ένα μικρό μέρος. Είναι το νοσηλευτικό προσωπικό στο χειρουργείο, στους θαλάμους, είναι νεφρολόγοι, πατολόγοι, όλες οι ειδικότητες, συντονιστές. Αυτός ο συντονισμός πράγματι είναι αξιοθαύμαστος, κύριε Τσουλφά, το γεγονός ότι πρέπει μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων από το μόσχευμα και τη μεταφορά του έως την χειρουργική επέμβαση την οποία θα κάνετε εσείς, αλλά πρέπει να δουλέψουν πάρα πολλοί άνθρωποι με μεγάλη ακρίβεια, συντονισμένα, για να μπορέσει να στεφθεί με επιτυχία. Και αυτό τώρα που ήθελα να σας ρωτήσω, η δωρεά οργάνων είναι, θα λέγαμε, μια ριζοσπαστική πράξη αγάπης, δίνεις κομμάτια του εαυτού σου ακόμη και μετά τον θάνατο. Πώς βλέπετε εσείς αυτή την πράξη, ως μια φιλοσοφική, θα λέγαμε, υπέρβαση του εγώ ή ως συνέχεια της ύπαρξης μέσα από το σώμα? Είναι λίγο δύσκολο το ερώτημα σας. Κάνω κάποια ερωτήματα τα οποία δεν είναι καθαρά κλινικά, αλλά ίσως θα ενδιαφέρουν τους ακροατές μας. Είναι πολύ ενδιαφέροντα για όλους μας. Πάρα πολύ ωραίο ερώτημα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μια ξεκάθαρη απάντηση, γιατί έχει να κάνει και με τη φιλοσοφία του καθενός. Το δώρο της ζωής αυτό είναι μια υπέρβαση για έναν
άνθρωπο ο οποίος μπορεί να το αποφασίσει εν ζωή, να πει θέλω να γίνω δωρητής, όπως είχε κάνει η αίμα αυτό το 21 Ναι, αυτό ετών. θα ήθελα να μας το αφηγηθείτε. Αυτό το... μια εντυπωσιακή, ένα νέο κορίτσι που όταν είσαι 21 ετών φοιτήτρια, η ζωή γύρω σου είναι το τελευταίο πράγμα που σκέφτεται. Κύριε Τσουλφά, τι λέτε σε μια οικογένεια που χάνει το παιδί της και καλείται να δώσει, να κάνει δωρεά τα όργανα της? Δηλαδή, από ό,τι γνωρίζουμε, είχαμε διαβάσει ότι η αίμα είχε ήδη μιλήσει για το θέμα αυτό. Ναι. Και αυτό ήταν κλειδί. Αυτό που έκανε η αίμα ήταν ένα πολύ μεγάλο μάθημα για όλους μας, γιατί βοήθησε την οικογένειά της. Λες, ποτέ να μην συμβεί αυτό, αλλά αν συμβεί, να ξέρει η οικογένεια τι ήθελε το κορίτσι αυτό. Άρα αυτό είναι το μάθημα για όλους μας. Δεν είναι να συμπληρώσεις την κάρτα, δεν είναι να μιλήσεις, να πεις σκέψου. Όσον αφορά τι λες στην οικογένεια, η οικογένεια που αυτή τη στιγμή έχει χάσει τον άνθρωπό της, το τελευταίο που σκέφτονται είναι οτιδήποτε άλλο. Είναι ένας τρόπος να το προσεγγίσει κανείς, είναι ότι δίνεις την ευκαιρία σε μια δύσκολη στιγμή να δώσουν ζωή. Μια ευκαιρία ο άνθρωπός τους να συνεχίσει να ζει σε εισαγωγικά μέσα από άλλους ανθρώπους. Και αυτό δεν είναι κάτι που το λέω, είναι κάτι που μας έχουν πει οι ίδιες οι οικογένειες, ότι λέει όταν νιώθω ότι η καρδιά του παιδιού μου χτυπάει σε έναν άλλον άνθρωπο, είναι σαν να ξέρω ότι μου δίνει μια δύναμη. Είναι πολύ συγκινητικά όλα αυτά που μας περιγράφετε, κύριε Τσουλφά. Αλλά στην Ελλάδα η δωρεά οργάνων, για να σας αφήσω να ολοκληρώσετε αυτό που λέγατε και μετά να πάμε... Και είναι επίσης το ενδιαφέρον όμως, αυτή είναι η πλευρά που λέει κανείς είναι το δώρο, είναι η υπέρβαση. Άλλες απόψεις, όχι πολύ διαφορετικές, αλλά μια άλλη προσέγγιση και μάλιστα έχει ακουστεί από ανθρώπους στον τομέα της ηθικής και από την Εκκλησία, ότι δεν είναι απλά η υπέρβαση στο δώρο, είναι και μια υποχρέωσή μας. Από την άποψη ότι μας έχει δοθεί η ζωή, μας έχει δοθεί αυτό το σώμα, όποτε έρθει η στιγμή αυτή που πλέον δεν είναι δικά μας, είναι ένας τρόπος να συνεχιστεί. Είναι και μια υποχρέωση να μπορέσουμε να βοηθήσουμε άλλους ανθρώπους. Και αυτό δεν είναι κάτι παράλογο. Και αν σκεφτεί κανείς ότι από έναν δότη θα σωθούν 7-8 ζωές, είναι τρομακτικό. Δεν σώζεις έναν άνθρωπο, σώζεις πολλούς. Και φυσικά να σκεφτούμε δεν είναι μόνο οι λήπτες, είναι οι οικογένειες τους, οι οποίες επί χρόνια περνάνε τις δυσκολίες που περνάει ο λήπτης, πώς επηρεάζει την καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων, αλλάζει τις ζωές πολλών ανθρώπων. Αυτό όμως θα πρέπει και θα λέγαμε η εκπαίδευση η οποία γίνεται και παρέχει πληροφόρηση, ενημέρωση, γιατί στην Ελλάδα νομίζω θα συμφωνήσετε και εσείς παραμένουμε λίγο πίσω στη δωρεά οργάνων. Είναι θέμα μόνο ενημέρωσης ή βαθύτερα ένας φόβος θα λέγαμε απέναντι στο θάνατο ή μια δυσπιστία προς το κοινό καλό? Πώς μπορεί η κοινωνία να ξεπεράσει αυτό το φράγμα? Ναι, πάρα πολύ ωραία ερώτηση, γιατί θέσατε τις απαντήσεις. Αυτά που είπατε είναι όλα μέρος της απάντησης, με την έννοια ότι δεν είναι ότι ο κόσμος δεν θέλει να δωρήσει και δεν είναι ότι ο κόσμος δεν θέλει να σωθούν ζωές. Ούτε είναι ότι δεν υπάρχει ενημέρωση. Μπορεί να μην είναι, αλλά υπάρχει και το ξέρετε εσείς πόσες φορές έχετε εσείς ασχοληθεί με το θέμα και οι συνάδελφοί σας. Είναι το ότι πρέπει να δώσουμε εμπιστοσύνη στη λειτουργία του συστήματος. Να ξέρει ο Έλληνας, ο οποίος είμαστε λίγο και από τη φύση μας, έτσι, είμαστε λίγο και η καθημερινότητα δεν μας βοηθάει πολλές φορές, να ξέρει ότι το δώρο που θα κάνει θα αξιοποιηθεί σωστά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Αν το ξέρει ότι υπάρχει ένας συγκεκριμένος μηχανισμός, ότι θα πάει εκεί που πρέπει, θα βοηθήσει. Ο κόσμος θέλει να δωρήσει, θέλει να σώσει ζωές.
Και το βλέπουμε αυτό τώρα να περάσουμε και στην δωρεά από ζώντα δότη. Παραδείγματος χάρη στο νεφρό. Έτσι, που και αυτή είναι, θα λέγαμε, μια πράξη αυτοθυσίας. Είτε πρόκειται για συγγενή, είτε για κάποιον άνθρωπο που δεν γνωρίζουμε. Πιστεύετε ότι τέτοιες πράξεις μας θυμίζουν ότι είμαστε όντα συνδεδεμένα, θα λέγαμε, πέρα από το ατομικό όριο του καθενός? Είναι μια τρομακτική πράξη ηρωισμού, αυτοθυσίας, πώς θέλει να το πει κανείς, σε μια... γιατί αυτό που λέμε συχνά είναι ότι ο ζώντας δότης είναι ο πιο σημαντικός ασθενής που υπάρχει στο νοσοκομείο εκείνη τη στιγμή. Γιατί είναι κάτι πρωτόγνωρο στην ιατρική να περάσει σε ένα χειρουργείο που έχει κινδύνους, όχι γιατί θα είσαι καλύτερα μετά, όχι γιατί βιολογικά θα νιώσει καλύτερα, όχι γιατί θα βελτιωθεί η υγεία σου, έτσι, αλλά γιατί θέλεις να βοηθήσεις έναν άνθρωπο. Αυτό είναι μια τρομακτική. Δεν υπάρχουν ιατρικές πράξεις άλλες με αυτό το σκεπτικό. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό και θέλει μια πολύ προσεκτική προσέγγιση, γιατί ο ζώντας δότης είναι πολλά τα κριτήρια. Είναι το βιολογικό, είναι η ανατομία, είναι το ψυχολογικό, είναι το κοινωνικό. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι μια οικογένεια όπου να θέλει ο πατέρας να δώσει στο ένα το παιδί, η οικογένεια να έχει 5 παιδιά, πολλά έξοδα, ο πατέρας να είναι ο μόνος ή ο γονιός που θα δώσει να είναι ο μόνος που έρχεται ένα εισόδημα. Αν μπει σε κίνδυνο, κινδυνεύει μια οικογένεια. Είναι ένα ρίσκο δηλαδή. Βέβαια, υπάρχουν περιπτώσεις που εκεί μπορεί η ομάδα η μεταμοσχευτική να πει όχι. Δηλαδή πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας πολλές παραμέτρους. Αλλά είναι ένα δώρο ζωής. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί είναι η ποιότητα του μοσχεύματος από το ζώντα δότη είναι πολύ καλύτερη, η λειτουργία είναι άμεση, γιατί και ο χρόνος είναι άμεσος. Το καλό είναι ότι με τη βελτίωση που έχουμε στην εμπειρία, στην τεχνολογία, πλέον γίνονται λαπαροσκοπικά αυτές οι επεμβάσεις. Άρα είναι μια επέμβαση που γρήγορα θα πάει σπίτι ο δότης και θα αναρρώσει γρήγορα. Αλλά θέλει πολύ προσοχή. Και αυτό πρέπει να το θυμόμαστε πρώτα εμείς, γιατί η αλήθεια είναι ότι όσο μεγαλώνει η εμπειρία, αρχίζεις και απλώνεις τα όρια λίγο πιο πολύ. Τι εννοώ? Ότι παλιά, ας πούμε, ο ζώντας δότης θα ήταν ο τέλειος σε υγεία που θα μπορούσε να δώσει. Τώρα αρχίζουμε και προχωράμε για να αυξηθεί το δώρο αυτό σε άλλους ανθρώπους. Όμως η τεχνολογία σας βοηθά να ελέγχετε, φαντάζομαι, με προσομοιώσεις πριν κάνετε την κάθε αυτό ιατρική πράξη. Τεχνολογία βοηθάει, αλλά έρχονται και αλλαγές. Για παράδειγμα, παλιά ήταν το αυστηρά ο νόμος, γιατί και ο νόμος εξελίσσεται έτσι, όπως μαθαίνουμε, ότι έπρεπε να είναι πρώτου βαθμού, δευτέρου βαθμού συγγενής. Αυτό δεν ισχύει πλέον. Δεν ισχύει πλέον. Γιατί αυτό κατέληγε η γιαγιά που είναι 70 χρονών να δώσει το εγγονάκι που να είναι 15 χρονών. Δεν είναι κάτι που θέλεις. Αλλά αυτό άρχισε να αλλάζει. Και πλέον δεν είναι απαραίτητη η συγγένεια. Βέβαια, δεν είναι ότι μπορεί κάποιος να πει και βρήκα ένα δότη και περνάνε από έναν πολύ λεπτομερή έλεγχο για να βεβαιωθούμε ότι υπάρχει μια αληθινή σχέση μεταξύ αυτών των ανθρώπων. Ότι δεν υπάρχει κανένα οικονομικό ή άλλο κίνητρο. Είναι και αυτά λοιπόν. Βέβαια, πάρα πολύ σημαντικό είναι αυτό. Όπως υπάρχουν επίσης οι αλτρουιστές δότες, οι οποίοι είναι άνθρωποι που μπορεί να δώσουν ένα νεφρό στην κοινότητα χωρίς να ξέρουν πού θα πάει. Και υπάρχει και η δωρεά κοινότητα. Υπάρχουν ανταλλαγές μεταξύ ζευγαριών αν δεν είναι συμβατά. Δηλαδή, αν εγώ έχω μια ομάδα αίματος, θέλω να δώσω σε εσάς, αλλά δεν ταιριάζουν. Μπορεί να υπάρχει
ένα άλλο ζευγάρι που μεταξύ τους να μην ταιριάζουν, αλλά χιαστεί να ταιριάζουν. Οπότε γίνονται και διασταυρώσεις. Μπορεί να γίνουν και διασταυρώσεις. Πάρα πολύ ωραία. Όλα αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα και καταπληκτικά που μας περιγράφετε, σκεφτόμαστε ότι για να έχουν συνέχεια θα πρέπει η εκπαίδευση να λειτουργήσει ως κρίκος. Εσείς είστε ένας εξαιρετικός επιστήμονας στον τομέα σας, αλλά πρέπει να εκπαιδεύσουμε και τους ερχόμενους, τους φοιτητές μας. Αλλά πριν πάμε σε αυτό, θα ήθελα να ρωτήσω, η εκλογή σας στην Ακαδημία Master Surgeon Educators της Αμερικανικής Ακαδημίας Εκπαιδευτών Χειρουργών δεν είναι, θα λέγαμε, μόνο μία διάκριση προσωπική για σας, είναι μια αναγνώριση ότι η εκπαίδευση των χειρουργών μπορεί να είναι και μια πνευματική πορεία, μπορεί η Ελλάδα δηλαδή να δώσει και άρα άλλα, θα λέγαμε, στην παγκόσμια κοινότητα. Το βλέπω πιο πολύ σαν μια υποχρέωση και ένα μήνυμα. Τι εννοώ? Το μήνυμα είναι ότι η εκπαίδευση είναι σημαντική. Αυτό που είπατε, ο καθένας μας μπορεί να είναι όσο καλός είναι, αν όμως δεν φροντίσουμε να αφήσουμε πίσω ανθρώπους οι οποίοι όχι να συνεχίσουν, να αναπτύξουν, να βελτιώσουν το έργο, τότε έχουμε αποτύχει σε αυτό. Αυτό είναι το ένα. Και το άλλο είναι η υποχρέωση να αναδείξουμε τη σημασία της εκπαίδευσης. Να σας πω το απλό. Οι γιατροί. Είμαστε γιατροί, μπορεί να είμαστε πολύ καλοί στο αντικείμενό μας και θεωρεί το σύστημα ως δεδομένο ότι θα διδάξουμε τους φοιτητές, τους ειδικευόμενους, συναδέλφους. Δεν μας έχει μάθει κανείς να είμαστε δάσκαλοι. Και το να είσαι δάσκαλος δεν είναι απλό ότι σήκω πάνω και μίλα και... Δεν είναι έτσι. Υπάρχουν τεχνικές, εξελίσσονται οι τεχνικές, πρέπει να ξέρεις πώς να προσεγγίσεις μια τάξη, είναι πολλά. Κάποιος είπε, και ο Ζουλφά, ότι εντάξει, η επανάληψη είναι, λένε, η μητέρα της μαθήσεως, αλλά εν τέλει μήπως έχουν αλλάξει τα δεδομένα και μήπως η έκπληξη είναι η μητέρα της μάθησης. Με την έννοια πρέπει να εκπλήσουμε ή και να μάθουμε τους φοιτητές μας να εκπλήσονται, με την έννοια που να βγουν από την πλήξη, άρα να έχουν ενδιαφέρον για αυτό που παρακολουθούν. Πρέπει να αλλάξει και έχει αλλάξει και αλλάζει ο τρόπος. Πρέπει να καταλάβουμε ότι το μάθημα δεν είναι κάτω οι φοιτητές, σηκώνεται ο καθηγητής, μιλάει επί μία ώρα, γράψτε, κρατήσει σημειώσεις, τελείως, θα τα πούμε στις εξετάσεις. Ως παθητικοί ακροατές δηλαδή. Ναι. Δεν γίνεται αυτό. Πρέπει να είναι διαδραστικό, πρέπει να είναι ενεργό. Και υπάρχουν πολλοί τρόποι. Αλλά αυτό σημαίνει ότι ο πρώτος πρέπει να εκπαιδευτεί είναι ο δάσκαλος. Άρα πιστεύετε ότι η ιατρική εκπαίδευση στον 21ο αιώνα, θα λέγαμε, πρέπει να αγκαλιάσει όχι μόνο το αντικείμενο, αλλά και την φιλοσοφία με την έννοια της ενσυναίσθησης, της ηθικής, της ταπεινότητας, θα λέγαμε, απέναντι στη ζωή, και πώς ενσωματώνονται όλες αυτές οι τεχνολογίες οι οποίες κατακλείζουν καθημερινά και την εκπαίδευση και τη διδασκαλία, και πώς μπορούμε να τις ενσωματώσουμε με τέτοιον τρόπο ώστε να είναι αποτελεσματικές. Για να αναδείξουμε και κάποια πολύ σημαντικά πράγματα που έχουν γίνει στο Αριστοτέλειο, γιατί πολλές φορές δεν αναγνωρίζουμε την αξία. Τα υποτιμούμε, όμως οφείλω να πω ότι εδώ και δεκαετίες υπάρχει στην ιατρική, στο Αριστοτέλειο, εκπαίδευση εκπαιδευτών. Σωστά. Που είναι αυτό ακριβώς που συζητήσαμε, ότι και απευθύνεται σε όλα τα μέλη, όχι μόνο τα μέλη ΔΕΠ, απευθύνεται και σε μέλη του διοικητικού προσωπικού, διδάκτορες, μεταπτυχιακούς, και ο σκοπός είναι να μπορέσει που έχει το ενδιαφέρον για το ακαδημαϊκό, τη διδασκαλία, και να μάθει τρόπους και να δει τι καινούριο υπάρχει, αλλά να μάθει και την τεχνολογία, όπως πολύ σωστά είπατε, να δει πώς εξελίσσεται, τι εργαλεία έχει στα χέρια του, πώς να τα χρησιμοποιήσει, τι προβλήματα υπάρχουν, και να μάθει και άλλα, αυτά που λέμε οι μη κλινικές δεξιότητες, που έχουν να κάνουν με την ενσυναίσθηση, που έχουν να κάνουν με την επικοινωνία. Για σας η επικοινωνία είναι κάτι που το γνωρίζετε πολύ καλά, έτσι, από τη θέση σας. Ο γιατρός δεν έχει μια εκπαίδευση στο θέμα αυτό, έτσι. Άρα λες να είναι καλός
δεν μπορείς να βασιστείς μόνο στο ότι αν θα είναι καλός ή κακός άνθρωπος. Αυτό που με προβληματίζει πολλές φορές, κύριε Τσουλφά, σχετικά με την τεχνολογία είναι ότι υπάρχει η τεχνολογία, υπάρχουν τα ψηφιακά μέσα, υπάρχουν οι δεξιότητες. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι στην πράξη κάποιοι δεν τα αξιοποιούν με τον τρόπο που θα έπρεπε. Άρα, μήπως αυτό που λέγατε και πριν, ο άνθρωπος είναι ο σημαντικός παράγοντας ο οποίος θα πιστεί για την αξία αυτών των ψηφιακών τεχνολογιών και για να τον πείσουμε θα πρέπει να εκπαιδευτεί σωστά. Εγώ θα ήθελα να μας αναφέρετε λίγο και τη δική σας εμπειρία από την ομάδα σας και μάλιστα με την πρόσφατη μεταμόσχευση ύπατος από την κυρία Ελένη Καρακάση, που νομίζω ότι είναι μία συνάδελφό σας, και όλο αυτό η ομαδικότητα και η σύνεση, η συνεργασία που πρέπει να υπάρχει για να πιστούν και οι νέοι άνθρωποι να συνεχίσουν αυτό που κάνετε. Γύρεται πολλά ωραία ερωτήματα. Το ένα, να ξεκινήσουμε από το τέλος. Αυτό που έγινε με την κυρία Καρακάση είναι ότι ένας νέος άνθρωπος, ο οποίος όμως έχει αφιερώσει τον εαυτό του στη μεταμόσχευση με πολύ διαρκές και συνέχες έργο, έφτασε σε ένα πολύ σημαντικό σημείο. Να κάνει μια μεταμόσχευση ύπατος ως πρώτη χειρουργός. Και είναι μια νέα κοπέλα και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Το σημαντικό δεν είναι το φύλο, το σημαντικό είναι ο νέος άνθρωπος. Σωστά. Ο οποίος μπόρεσε να προχωρήσει. Αυτό που λέμε καμιά φορά, ότι όταν φύγουμε από αυτόν τον κόσμο, ο γιατρός θα σε θυμούνται 3 κατηγορίες. Θα σε θυμούνται, στρυπήσουμε η οικογένεια, θα σε θυμούνται οι ασθενείς και οι μαθητές. Και οι μαθητές. Είμαστε τυχεροί που και εγώ κάνω αυτή τη δουλειά και είμαστε πάρα πολύ τυχεροί, νομίζω, που οι μαθητές μας αναγνωρίζουν πολλές φορές. Αυτό είναι το στοίχημα. Αυτοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα πούνε, ναι, εγώ θυμάμαι το έμαθα αυτό από τον κύριο Διαμαντή, ή θυμάμαι που μιλούσαμε και μου έδωσε την ιδέα. Αυτό είναι το αποτύπωμά μας. Άρα οι νέοι άνθρωποι πρέπει να εξελιχθούν και πρέπει να εξελιχθούν καλύτεροι από μας. Τότε θα πούμε ότι πετύχαμε. Άρα, και αυτό είναι μέρος της, όταν οι Αμερικάνοι κάνουν αυτή την Ακαδημία για την εκπαίδευση, ο στόχος είναι αυτός. Πολύ σημαντικό. Να μάθουμε οι χειρουργοί, να αναδείξουμε τη σημασία ότι ο ρόλος του χειρουργού δεν είναι μόνο πόσα χειρουργία θα κάνω. Φυσικά και είναι αυτό. Αυτό είναι το πρώτο. Αλλά είναι και πολλά. Για να έχουμε συνέχεια θα πρέπει να εκπαιδεύσουμε. Για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Και αυτό μας φαίνει λίγο σε αυτό που αναφέρεται για την τεχνολογία, το πρώτο, το βασικό. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να αλλάξει η ταυτότητα του γιατρού πλέον. Τι εννοώ? Ότι δεν φτάνει στην εποχή μας να ξέρεις μόνο ιατρική. Φυσικά είναι το πρώτο, φυσικά είναι το βασικό, αλλά δεν φτάνει. Πρέπει να μπορείς να κατανοήσεις την νοημοσύνη, πρέπει να μπορείς να γνωρίζεις τις τεχνολογίες που υπάρχουν και πώς μπορείς να τις χρησιμοποιήσεις, γιατί τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι το αύριο, είναι το σήμερα. Και είναι στο σήμερα στην πράξη. Άρα πρέπει, ξεκινώντας από τις γενιές αυτές, να αλλάξει ο τρόπος που εκπαιδεύουμε. Είναι βασικό. Θα φτάσουν στην ημέρα όπου θα τους λέει το πρόγραμμα, το αντίστοιχο της τεχνητής νοημοσύνης, ότι τι πρέπει να κάνουν για τον ασθενή. Άρα, τώρα είναι το παρόν. Αν πάμε λίγο στο μέλλον, γιατί έρχονται και μάλλον δεν μπορούμε εύκολα να προβλέψουμε το μέλλον, δεν είναι γραμμικές πλέον οι συζητήσεις, είναι εκθετικές θα λέγαμε. Οπότε αυτό μας φέρνει μπροστά σε διάφορα υπαρξιακά ερωτήματα. Για παράδειγμα, μέχρι πού μπορούμε να πάμε χωρίς να χάσουμε την ανθρώπινη ταυτότητα, ενδεχομένως? Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό ερώτημα και είχε ένας από τους ανθρώπους που ήταν βασικούς στην ίδρυση της τεχνητής νοημοσύνης, σε μία συνέντευξη είχε πει ότι υπάρχει περίπτωση η τεχνητή νοημοσύνη να στραφεί εναντίον μας κάποια στιγμή. Όλοι έχουμε δει το Terminator. Και απάντηση είναι υπάρχει. Είναι ένα 10-20%. Και λέει, έχει πει ότι εμείς μην προσπαθήσουμε να την ξεπεράσουμε, να γίνουμε καλύτεροι. Δεν γίνεται αυτό. Γιατί δεν έχουμε
τη δυνατότητα, ούτε την υπολογιστική ικανότητα, ούτε τη δυνατότητα εξέλιξης που έχει. Και όπως πολύ σωστά είπατε, είναι γεωμετρική, δεν είναι... Και το βλέπουμε γύρω μας. Άρα λέει ότι ο τρόπος για να προσεγγείς είναι ακολουθώντας αυτό που μας δίδαξε η φύση, η σχέση μητέρας μωρού. Να βρεθεί ένας τρόπος ώστε να είναι προστατευτικός ο ρόλος προς εμάς. Τώρα, αυτό πώς το σκεφτόμαστε εμείς, ότι πρέπει καταρχήν να μπορούμε να καταλάβουμε βασικά πράγματα. Όταν λέμε τεχνητή νοημοσύνη, όλοι τη χρησιμοποιούμε τη λέξη, αλλά το τι ακριβώς είναι, ότι είναι τι. Είναι δεδομένα, αλλά όχι από το νοσοκομείο, όχι από το πανεπιστήμιο, όχι από την πόλη. Είναι δεδομένα εκατομμυρίων ανθρώπων, τα οποία με το πολύ καλύτερο σύστημα υπολογιστικό, επεξεργασία σύστημα που έχει το μηχάνημα από μας, μπορεί και καταλήγει σε κάποια συμπεράσματα, προτάσεις και επεξεργασία. Εδώ θα ήθελα να κάνουμε μια μικρή παρένθεση, κύριε Τσουλφά. Πολλές φορές ακούμε πράγματι είναι δεδομένα, άλλες φορές είναι ψευτοδεδομένα. Και αυτά τα δεδομένα, για να μεταβούν στο επόμενο στάδιο που είναι η πληροφορία, γιατί όλα τα δεδομένα δεν είναι πληροφορία και ούτε όλη η πληροφορία γίνεται γνώση. Και πόσο μάλλον η γνώση να γίνει σοφία. Άρα υπάρχει μια, θα λέγαμε, διάδοχη κατάσταση όπου ξεκινώντας από τα δεδομένα, λοιπόν. Και αυτά είναι το κλειδί. Αυτά είναι το κλειδί, γιατί είπατε πολύ σωστά ότι δεν σημαίνει τα δεδομένα είναι σωστά. Ό,τι βάλεις, αυτό θα βγει. Άρα υπάρχουν πολλές προκλήσεις στην λειτουργία της τεχνητής νοημοσύνης που έχουν να κάνουν με την ποιότητα των δεδομένων και όχι μόνο να είναι σωστά και λάθος. Άμα εγώ πάρω τα δεδομένα από την Ιαπωνία για να πάρω αποτελέσματα για τον καρκίνο του στομάχου, δεν θα είναι το ίδιο με την Ελλάδα. Έτσι, δεν είναι λανθασμένα, αλλά δεν είναι τα κατάλληλα. Μετά είναι το θέμα της συλλογής, είναι το θέμα της ασφάλειας των δεδομένων, πού κρατούνται, ποιος έχει τον έλεγχο, ποιος μπορεί να τα χρησιμοποιήσει, πώς θα τα χρησιμοποιήσει. Είναι πολλά θέματα ηθικά, νομικά, οικονομικά, τα οποία επηρεάζουν το τελικό αποτέλεσμα. Ήταν μια πολύ ενδιαφέρουσα έρευνα όπου θελήσαν, χρησιμοποιώντας αλγόριθμους τεχνητής νοημοσύνης, να δούνε ποιος είναι ο μεγαλύτερος παράγοντας κινδύνου να πεθάνει κανείς σε μια εντατική. Στο εξωτερικό είχε γίνει αυτό. Για να δούνε τι είναι η λοιμώξη, τραύμα κτλ. Και κατέληξαν ότι ο αλγόριθμος κατέληξε ότι ο μεγαλύτερος παράγοντας κινδύνου να πεθάνεις είναι ο ιερέας. Γιατί έβλεπε ότι σε κάθε ασθενή που πέθανε πήγαινε ο ιερέας στο τέλος. Άρα σου λέει υπάρχει σε όλες τις περιπτώσεις. Υπάρχει συσχέτιση. Έτσι, είναι 100% Φαντάζομαι αντέδρασαν οι ιερείς. Αλλά είναι ενδιαφέρον. Είναι σαν τη μαγειρική. Σωστά. Ό,τι υλικά δώσει το σεφ, αυτό θα σου βγάλει. Αυτό θα σου βγάλει. Πολύ ωραία. Τι θα λέγατε λοιπόν σε έναν νεαρό, σε μια νεαρή φοιτήτρια που νιώθει το βάρος της ζωής και του θανάτου προκειμένου να ασχοληθεί με αυτή την ειδικότητα της χειρουργικής και ειδικότερα της χειρουργικής των μεταμοσχεύσεων? Θα έλεγα να θυμάται πρέπει και ο νέος αλλά και ο παλιός γιατρός τι τον τράβηξε. Ότι τον τράβηξε η αγάπη για τον άνθρωπο. Το να βοηθήσει κάποιον άνθρωπο. Αυτό είναι ο κίνδυνος πιο πολύ παλιούς γιατρούς. Εμάς είναι πρέπει να θυμόμαστε τα βασικά γιατί το επέλεξες. Ο νέος ο γιατρός πρέπει να κρατήσει τον ενθουσιασμό για αυτό που έχει να κάνει και την αγάπη. Να μην το φοβάται, να γνωρίζει τους κινδύνους, να το σέβεται, αλλά να μην το φοβάται. Γιατί υπάρχει διδασκαλία, υπάρχουν συγκεκριμένα βήματα και με το χρόνο και την υπομονή έρχεται η εμπειρία. Και τους άξιους δασκάλους βεβαίως, τους οποίους θα έχουν, γιατί και όλο αυτό το σύστημα... Υπάρχει ένα σύστημα, δηλαδή δεν είναι τυχαίο το ότι η ιατρική είναι τόσα χρόνια. Σωστά. Αλλά υπάρχει ένα αποτέλεσμα και το βλέπουμε από τους εξαίρετους γιατρούς που τελειώνουν από το Αριστοτέλειο και έχεις τη δυνατότητα να βοηθήσεις ανθρώπους. Σε πολλά επαγγέλματα μπορείς να κάνεις καλό. Εδώ όμως έχει να κάνει με τη ζωή, με τη βελτίωση ποιότητας της ζωής και είναι μια ιδιαίτερη... Θα χαμόγελο και ευεξία λοιπόν.
Έτσι. Όπως είναι και ο τίτλος της εκπομπής μας. Και ένα τελευταίο μήνυμα προς όλους μας, γιατί η δωρεά οργάνων δεν είναι απλώς μια ιατρική πράξη, αλλά θα λέγαμε μια φιλοσοφική στάση ζωής. Ναι. Γιατί είναι ο άνθρωπος που έχει στο μυαλό του, στην προσωπικότητά του τη δωρεά οργάνων, έχει και μια ίδια προσέγγιση στην καθημερινότητα, να βοηθήσει, να στηρίξει. Δεν είναι μόνο στο τέλος της ζωής και μέσα στη ζωή, αλλά είναι μια πολύ σημαντική προσέγγιση, γιατί έχει να κάνει με τη θέση μας σε αυτόν τον κόσμο, σε αυτή την κοινωνία, ως προς τους ανθρώπους γύρω μας. Έρχονται στιγμές που πρέπει να αποφασίσουμε ποιοι είμαστε και τι θέλουμε να είμαστε. Πολύ σωστά. Κύριε Τσουλφά, σας ευχαριστούμε, και πριν σας αποχαιρετήσουμε θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ εκ μέρους όλων μας εδώ στο διαδικτυακό ραδιόφωνο του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Πιστεύω ότι η κουβέντα μας σήμερα μας θύμισε ότι πίσω από κάθε μεταμόσχευση, πίσω από κάθε διάκριση υπάρχει πρωτίστως ένας άνθρωπος, και ευχόμαστε σε εσάς και στην ομάδα σας υγεία, δύναμη και συνέχεια στο σημαντικό έργο που επιτελείτε. Σας ευχαριστούμε. Εγώ ευχαριστώ, κύριε Διαμαντή, για την ευκαιρία αυτή να μιλήσουμε για το θέμα της μεταμόσχευσης, που υπάρχουν πραγματικά πολλοί άνθρωποι πίσω, ξεκινώντας από την οικογένεια και τη δωρεά. Αλλά είναι μεγάλη χαρά σήμερα να το συζητήσουμε αυτό, και ειδικά στο διαδικτυακό ραδιόφωνο του Αμπιθύτα, που ανοίγει ένα καινούριο παράθυρο για το πανεπιστήμιο και πιστεύω για την εκπαίδευση εν γέννη. Έτσι, είναι ένα παράδειγμα. Ακριβώς. Φίλες και φίλοι, κάπου εδώ ολοκληρώνεται το σημερινό μαζί με τις επιστήμες υγείας, και μην ξεχνάτε ότι η ευεξία ξεκινά από την έγκυρη ενημέρωση και ολοκληρώνεται με ένα χαμόγελο. Να είστε καλά. Αουθ και Υγεία. Η νέα σειρά του Αουθ Radio για τις επιστήμες υγείας. Με οδηγό την επιστημονική τεκμηρίωση και κίνητρο τη βελτίωση της ποιότητας ζωής, η εκπομπή ξεκλειδώνει τα μυστικά της μακροζωίας και της καθημερινής ευεξίας μέσα από τη φωνή κορυφαίων ακαδημαϊκών του Αριστοτελείου. Αουθ Radio. Συντονίσου.